Αν το προπαγκάζ του αυτοκινήτου σου ή του καπό δεν μένει ανοιχτό, δεν είναι απλά ενοχλητικό. Είναι θέμα ασφάλειας και παραγωγικότητας. Τα αμορτισέρ φθήρονται χρόνο με το χρόνο. Χάνουν τη δύναμή τους με αποτέλεσμα να μην στηρίζει τίποτα. Η λύση είναι απλή. Αλλάζεις τα αμορτισέρ και ξενιάζεις. Έρχεσαι με το αυτοκίνητο στο κατάστημά μας και εντός λίγων λεπτών εύκολα και δωρεάν αλλάζουμε τα αμορτισέρ και πας στη δουλειά σου. Εκτός αν θες να το κάνεις μόνος σου. Γιατί είναι μια πολύ απλή διαδικασία που μπορεί να την κάνει ο καθένας. Εδώ βλέπουμε τη διαφορά. Η κίνηση είναι ομαλή και σωστή. Απόλυτα ασφαλής, σύμφωνα με τις προδιαγραφές του κατασκευαστή. Διαθέτουμε τεράστια γκάμα αμορτισέρ, σχεδόν για όλα τα αυτοκίνητα. Ακόμα και για τα παλιά έχουμε δικιά μας custom λύση. Για να καταλάβεις, με πάνω από 750 κωδικούς ετοιμοπαράδοτους, άμεσα διαθέσιμους, είμαστε εδώ για σένα. Είτε είσαι ιδιώτης είτε επαγγελματίας, σίγουρα θα βρεις αυτό που ψάχνεις. Αυτό κάνουμε από το 1981. Επικοινώνησε μαζί μας.